Αν σας αρέσουν τα microgreens και θέλετε μεγαλύτερες ποσότητες, τότε αυτός ο δίσκος καλλιέργειας είναι για εσάς. Μόλις πήρετε και βγουν οι σπόροι, μεταφέρετε το δίσκο σε κάποιο ηλιόλουστο σημείο. Αν όμως δεν έχετε ήλιο στο σπίτι σας και θέλετε να τα καλλιεργήσετε σε κάποιο σκιερό μέρος, τότε τα βάζετε κάτω από μια λάμπα ανάπτυξης. Σε 7 με 21 μέρες τα microgreens είναι έτοιμα. Όπως έχουμε πει σε προηγούμενο βίντεο, περιέχουν έως και 40 φορές περισσότερες βιταμίνες από τα ενήλικα φυτά. Μπορούμε να καλλιεργήσουμε καλαμπόκι, φακές, ραπανάκι, κέιλ και πολλά ακόμη. Αν θέλετε να ξεκινήσετε την καλλιέργεια των microgreens, μπείτε στο aeroponic.gr και με κωδικό microgreens24 επωφεληθείτε της έκπτωσης. Μπορείτε να βρείτε σπόρους, δίσκους καλλιέργειας, έτοιμα φυτά και ό,τι άλλο χρειαστείτε.